Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Άλλο ένα ξεκάπνισμα κινητήρα και καθαρισμό DPF κάνουμε σήμερα σε ένα Toyota Yaris 1400 κυβικά. Εδώ έχουμε το μηχάνημα που κάνει καθαρισμό του DPF πάνω στο αυτοκίνητο. Εδώ μέσα στο δοχείο βάζουμε το φάρμακο, εδώ όπως βλέπετε, και με το σωλήνα αυτόν εδώ το διοχετεύουμε από το σωληνάκι διαφορικής πίεσης που έχει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο στο σημείο αυτό, και φεύγει, πάει μέσα στο φίλτρο μικροσωματιδίων, κάνει διάσπαση του άνθρακα και καθαρίζει. Λοιπόν, τώρα έχει ξεκινήσει η διαδικασία, όπως βλέπετε. Εδώ βλέπουμε τώρα τη διάσπαση του άνθρακα και το πώς πετάγεται το φάρμακο καθαρίζοντας το φίλτρο μικροσωματιδίων, και είμαστε η Carbon Cleaning στο Καματερό, μια εταιρεία με καταστήματα σε πάνω από 88 χώρες σε όλο τον κόσμο. Σήμερα συνδυάζουμε και καθαρισμό του κινητήρα, καθαρίζουμε δηλαδή την εισαγωγή, παλδί της εισαγωγής κλπ, γιατί το αυτοκίνητο ήρθε με πρόβλημα, με αναμένο το check του DPF. Εδώ έχουμε ένα ειδικό όργανο που μπορούμε και μετράμε πόσο βουλωμένο είναι το DPF. Συνδέουμε δηλαδή αυτό το σωληνάκι εδώ πέρα στη βαλβίδα διαφορικής πίεσης και βλέπουμε κατά πόσο είναι βουλωμένο. Όποια πληροφορία ή απορία έχετε, μπορείτε να μας καλέσετε στο 210 23 22 590 ή να μπείτε στο site μας για περισσότερες πληροφορίες. Θα σας δείξω τώρα και το δοχείο του φαρμάκου που βάζουμε μέσα. Αυτό εδώ είναι το φάρμακο, το οποίο το φέρνουμε από τη Γαλλία. Είναι κατάλληλο και για DPF και για καταλύτες.